Γεια σας παιδιά, όποιος δεν με ξέρει είμαι ο Ακο Gamer και σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys ή αλλιώς το παιχνίδι με τα spins. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι. Να το πω ή να μην το πω τώρα? Ας το πω. Άμα λέει Σταύρο αυτό το βίντεο, μπορώ να μάθω το λόγο γιατί με έκραξες? Ρε φίλε. Τι σου φταίξα πάλι εγώ. Αυτό θα το αναλύσουμε σε άλλο βίντεο. Πάμε, play. Λοιπόν, επίσης άμα δεν το είδατε, αυτό το skin είναι free που το είχα πάρει. Και εμένα μου αρέσει, είναι epic, ωραίο. Και μου αρέσει πολύ. Δεν ξέρω γιατί μου αρέσει. Είναι ότι είναι φυλακισμένος. Ότι ο πρόσωπο του είναι σαν άιδαρος, δεν ξέρω εγώ. Event μπήκα. Ναι, event μπήκα. Ελπίζω να με κάνει καλό spawn. Σε παρακαλώ να με κάνει καλό spawn. Έλα, γιατί πίνω σε τόσα δευτερόλεπτα? Επιτέλους. Ρε, έχω 1079 pings. Έχω 1189 pings. Ρε, το βλέπετε? Εκεί που λέει race to finish, από κάτω είχα 1000 pings. Βοήθεια. Ωραία. Ρε. Α, ναι. Δεν πάω καλά. Περιμένω να το φτιάξω. Τελικά με έκανε error. Πάμε να παίξουμε κι άλλη φορά. Επίσης, πιο φυλακισμένος λέει. Τι λέει στο ρούχο του? Και πώς το λένε αυτό το skin? Θα το δούμε όταν τελειώσω. Αυτό, όταν χάσω. Θα χάσω σίγουρα, δεν πρόκειται να κερδίσω να πάρω κορώνα. Ή θα χάσω ή θα κερδίσω. Πιστεύω θα χάσω. Δεν είμαι τόσο καλός. Έλα, ποια πίστα? Έλα. Επιτέλους. Λοιπόν. Εμένα για κάποιο λόγο έχω βρει πόσα είδη διαφορετικά δεν ξέρω να μιλάω ελληνικό. Πήδηξες ένα κεφάλι και πήγα πολύ μακριά. Ξέρω Άστα, δεν ξέρω να μιλάω ελληνικά. Ξέρω πολλά είδη για να περνάς εδώ. Ξέρω παραπάνω από 5. Λοιπόν. Τι θέλω να πω τώρα? Γιατί είμαι τόσο ξεχαρισιάρης? Όχι. Εντάξει, πάλι καλά. Λοιπόν, εδώ. Πού σας δυσκολεύει, δεν μπορώ να μάθω. Εδώ σας δυσκολεύει. Να. Και πηγαίνετε από αυτό εδώ το σημείο, είναι φουλ εύκολο. Λοιπόν, ανεβαίνουμε εδώ. Κάνουμε αυτό εδώ. Πηδάμε. Πάμε εδώ. Και κάνουμε dive προς εκεί. Δεν ξέρω παιδιά, για μένα είναι φουλ εύκολο αυτό το κόλπο. Λογικά, σίγουρα αυτή δεν είναι η πρώτη φορά. Το κάνω, σίγουρα. Σίγουρα δεν είναι η πρώτη φορά αυτή και δεν είναι η πέμπτη μου, σίγουρα. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα αναλυτικό βίντεο γιατί με κράζει. Θα δούμε το βίντεο του και θα εξηγήσω κάποια πράγματα που δεν ισχύουν. Παιδιά, γράψτε στα comment. Όταν πάει το 0, πόσο είναι τώρα, 0,7? Ναι. Όταν πάει 0,90, πόσα special μπορεί να έχει? Γράψτε στα comments.
Ρε, γιατί έχουν όλοι μπάλα, γιατί πληρώνετε. Κοίτα εδώ. Άμα σας αρέσει ο Σάρκας, ο YouTuber, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Άμα κερδίσω, κάνω qualified, πρέπει να κάνετε εγγραφή και like. Συμφωνείτε? Ναι, Gamer, συμφωνούμε. Εντάξει. Ελπίζω να περάσω. Και πάλι, και άμα δεν περάσω, πάλι θα κάνετε. Δεν έχει σημασία. Όχι. Τελευταίος. Όχι, δεν είναι τελευταίος τελικά. Και τι με τόσο νουμπάς. Λοιπόν, θα χτίσω όλα σε αυτό το δωμάτιο. Λοιπόν. Με τις διαφημίσεις. The missions έχω 300. Πες να πάρω τα 80 gems και τα θέλω. Τι το ρομόρου. Κάθε ένα mission που κάνω μου λέει το μόρο. Τι το μόρο πρε. Stumble guys. Και με έκανε καιρό. Τέλεια. Πάμε στα customize. Αυτή λέγεται Jail Time Jimmy. Και είναι epic. Λοιπόν, θέλω να δω κάτι. Όχι, το πήρα μόνο για 30. Μην με κράζετε που έχω μόνο 4 γι' αυτό. Τότε μόλις το είχα κατεβάσει. Αυτό εδώ, το skin, ο δράκος, είναι το πιο τυχερό μου skin. Επειδή ένας φίλος μου το έχει κανάλι, ο Apple Gamer. Και πάντα τα βάζω αυτό το skin, παίρνω κορώνες. Σήμερα με αυτό το skin δεν πήρα καμία κορώνα, επειδή δεν έπαιξα ποτέ. Αλλά την πρώτη φορά που πήρα αυτό το skin, που το πήραμε στο tournament, έπαιξε ένα event ή tournament, δεν θυμάμαι, και το κέρδισα, δεν ξέρω πώς. Κάποιες φορές είμαι τυχερός, κάποιες είμαι άτυχος. Επίσης, γράψτε στα comments ποιο πιστεύετε πως αυτό είναι ωραίο ή όχι. Εμένα δεν μ' αρέσει πολύ. Δεν ξέρω τι. Και αυτό, τι είναι αυτό, γιατί είναι καν mythic. Δεν είναι ωραίο. Θα ήθελα να το είχα τύχει. Αυτό εδώ είναι τέλειο το skin. Αυτό πότε βγήκε. Υπάρχει κάτι να το αγοράσεις. Να δούμε. Ναι. Με 15 ευρώ το παίρνεις. Και αυτό με 25. Γιατί να πληρώνεις τόσα gems. Γιατί gems, τόσα λεφτά. Το τίποτα. Λοιπόν, να δούμε πού είμαι. Καλά, θέλω ακόμα πάρα πολύ. Μπαίνουμε και περιμένουμε. Δείτε πόσα δευτερόλεπτα θα πάρει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μόνο 8. Οπα. Γιατί σε άλλα βίντεο μου έπαιρνε 30. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ ξέρω πολλά είδη τρόπων. Δεν ξέρω αν το είπα σωστά. Ξέρω πολλά είδη. Δεν το πω καν αυτό το πράγμα. Εδώ άμα βρείτε μπάλες του Jimmy, σαν αυτές εδώ που πέρασαν, πρέπει να πηγαίνετε πάνω τους γιατί θα σας πάει πολύ ψηλά και είναι καλό αυτό. Να, αυτές οι μπάλες εδώ. Τα άλλα είναι κακά. Όπως λέμε κακά. Όχι όμως τέτοια. Να, δείτε. Βέβαια είμαι ο άτυχος που δεν με πέταξε και μακριά. Γιατί είμαι τόσο κακός. Ναι, το πέτυχα. Είναι εύκολο αυτό πρώτον. Πάμε εδώ. Γιατί δεν πήδηξε. Γιατί είμαι τόσο άτυχος. Λοιπόν,
Πολλές ερωτήσεις δεν έχω, Γκόρη. Δεν έχεις? Τώρα κάτσε και παίξε. Οπα, πες να μην περάσω. Τι λέω, θα περάσω, είμαι σίγουρος. Πέρασα 11ος. Αυτός τι κάνει? Ένας. Δεν πρέπει να περάσει αυτός. Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη πίστα. Ποια παίζει να είναι? Πρέπει να είναι... Μπορεί να είναι και η ίδια, μπορεί να είναι bot pass, που είναι όλες οι πίστες. Αναρωτιέμαι. Το Cannon Climb. Λοιπόν, για να δούμε. Μπρο, υπάρχουν τόσο πολλοί φυλακισμένοι τζίμιδες. Πουμ. Λοιπόν, φοβάμαι τις μπάλες. Ο παλιός μου εχθρός, οι μπάλες. Κάνουμε το κόλπο. Και πηδάμε. Όχι όμως μπάλες. Κάνουν πολύ κακό στην υγεία οι μπάλες. Εντάξει, όχι. Το παράκαλω. Λοιπόν, τρέχα. Εντάξει. Τρίτος ή τέταρτος πέρασα. Έκανα κρακ. Τι πιστεύετε, θα πάρω κορώνα ή όχι? Δεν παίζει να πάρω κορώνα, αλλά όχι πάλι. Θα πάρω κορώνα. Block dash endless. Δεν ξέρω γιατί κάνω έτσι. Μη με ρωτάτε. Λοιπόν. Παιδιά, φανταστείτε να σπάσω παγκόσμιο ρεκόρ 1000 waves. Δεν νομίζω, αλλά και πάλι. Άμα καταφέρω αυτό το κόλπο, subscribe και like. Το κατάφερα. Subscribe και like όλοι. Αυτή παίζει να είναι η 7η φορά που το κάνω και παραπάνω. Είναι πολύ εύκολο, νομίζω πως ήταν πιο δύσκολο αυτό το κόλπο. Παιδιά, φανταστείτε να πάρω κορώνα. Θα τα πάθω όλα να πάρουμε κορώνα. Επειδή είμαι νουμπάς γι' αυτό. Το παραδέχτηκα που είμαι και νουμπάς επιτέλους. Δεν ξέρω, όχι, το έχω παραδεχτεί πόσες φορές. Κάτσε εδώ, μήπως βγει και ένα άλλο. Όχι. Μη κολλάς τώρα, σε παρακαλώ, μη κολλάς τώρα. Γιατί άμα κολλήσεις θα τα σπάσω όλα. Είμαστε στα 10 κύματα και δεν έχει πέσει ούτε ένας. Ένας, εντάξει. Αυτό είναι full εύκολο, γιατί δεν ξέρω γιατί κάνω. Αυτό το κόλπο που μου το έχει δείξει ο Στάβη Gamer. Οκ, μόνο χάσει 4 άτομα. Γιατί μιλάω έτσι? Δεν ξέρω. Έλα, σπάστε τα. Μπράβο. Πήρα κορώνα. Ναι, πήρα κορώνα. Ναι, είμαι και νουμπάς. Ναι. Δεν ξέρω γιατί λέω τον εαυτό μου νουμπά. Πες αυτό να είναι το καλύτερο μου βίντεο. Λοιπόν, περιμένουμε. Έλα. Λοιπόν, άμα θέλετε να πάρετε Stumble Pass free, μην τη διαφημίσεις. Έλεγα, άμα θέλετε να πάρετε Stumble Guys, λογικά. Άμα θέλετε να πάρετε Stumble Pass, ενώ Stumble Pass αυτό που κάνει 1200 gems, κρατήστε τα gems σας, μην την ξοδεύετε. Γιατί το ξέρετε πως έχετε ξοδέψει πάνω από 5.000 gems, άμα δεν τα κρατάτε. 5.000 gems είναι πάρα πολλά. Είναι πιου. Επίσης, θέλω να δω πόσα special υπάρχουν. Υπάρχουν πολλά mythic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Πόσα λεφτά χρειάζεται να πληρώσεις για να πας όλα αυτά τα special? Αναρωτιέμαι. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και ένα share. Πολλά ζητάω, αλλά και πάλι. Άμα σας άρεσε κάντε τα. Και από μένα, γεια σας.